φόβος τον κόσμο κυβερνά. Ξάφνου γεννιέται ένα αυγό. Το λέει και ιστορία. Και τώρα, ειδού το ερώτημα, ειδού και η απορία. Η κότα έκανε το αυγό ή το αυγό την κότα. Πάντως, και κότα και αυγό, πουλί τα κάνει πρώτα. Αν κανένας από εσάς, ευγενείς μας θεατές, τα πουλιά έχει αγαπήσει και με αυτά θέλει να ζήσει, κατευθείαν εδώ να έρθει. Να έρθει σε εμάς. Ζωή και κότα θα περάσει. Για όλα τα κακά, εδώ υπάρχει αντίδοτο. Φαντασμένος είσαι και σε κοροϊδεύουνε στη γη. Έλα σε εμάς! Παγόρι θα σε πλωράπια. Το παγκού σου έχασε σκίσει από το ρεγόνικο. Έλα σε εμάς! Και κάποια σε σίγουρε τα πουλιά. Αρρώστησες και σε τρώει ο μαύρος πυρετός. Έλα σε εμάς! Περδίκι θα σε κάνουν τα πουλιά. Κάνος είσαι, άρα δεν είναι πικότητα. Έλα σε εμάς! Κάνα θα σε κάνουν και οι πικότους τα πουλιά. Υπογράψανε κι άλλο μνημόνιο στη γη. Θα πληρώσεις κι άλλα. Έλα σε εμάς! Μνημόνια δεν έχουν τα πουλιά! Όσο πετάξαμε. Σωστά. Τώρα επί το έργο. Σωστά. Τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να βρούμε ένα όνομα για την πόλη μας. Πρέπει να είναι ένα όνομα πιασάρικο. Ένα όνομα ονειρεμένο. Που να σε ταξιδεύει στον ουρανό και στα σύννεφα. Στα σύννεφα. Το βρήκα. Νεφελοκοκυγία. Δεν είναι κακό. Πώς σου ήρθε? Μια έκαμψη. Μπράβο, είσαι σπουδαίος. Εντάξει, μην το κάνουμε για θέμα. Δουλειά τώρα με παιδιά! Δουλειά, βέβαια, δουλειά. Συγγνώμη, αλλά πού πάω? Ναι. Αν δεν σου κάνει κόπο, θα ήθελα εσύ προσωπικά να στείλεις ένα τελεσίγραφο στους θεούς και να τους πεις πως από εδώ και στο εξής, εμείς πρέπει την εξία. Μάλιστα, πιστεύετε, πάω. Επειδή. Ναι. Αν δεν σου κάνει κόπο, θα ήθελα εσύ προσωπικά να επιβλέψεις το τείχος νεφελοκοκυγίας. Θέλω να είναι μακρύ. Θέλω να είναι γερό. Θέλω να είναι Δούρο! Πάω, πιστεύετε, να πάω. επειδή. Δεν πάω. Αν δεν σου κάνει κόπο, θα ήθελα να κατέβεις κάτω στη γη και να. Απόλυτη μυστικότητα, έτσι. Απόλυτη, έτσι. Και να δεις πώς θα αντιδράσουν οι άνθρωποι με τη νέα διακυβέρνηση των πουλιών. Πάω, πιστεύεράκο μου, πάω και πρόσεχε. Μη σκέφτεσαι το σκουλί, θα μου πάθεις καμιά υπερκόπωση. Ένα αρχηγός να σου πετύχει. Αχ, τι παρομοιότηση είναι. Ανυπομονώ που τη λέτε. Πότε τα πουλιά θα χτίσουν το τείχος νεφελοκοκυγίας. Αλλά δεν μισό λεπτό. Κάτι πρέπει να κάνω. Να θυσιάσω κάτι έτσι όπως έκαναν παλιά. Να σφάξω κανένα κόμπορα. Να την ευλογήσουμε. Να μήπως τα φέρω κανένα παπά να μας εξορκίσει. Αλληλούια! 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 Εις το όνομα της εστίας των ορνήθων, τη μεγαλόχαρητικότητα και σ' όλα τα όρνια του ουρανού, τάτων και πασών, αρσενικών και θηλυκών, δεηθόμεθα τα καλά και τα συμφέροντα της ψυχάς ημών, δεηθόμεθα υπερηγείας και σωτηρίας της νεφελοκοκυγίας. Ότι έχετε ευχαρίστηση για την ανέγερση του ναού της Μητροπόλεως των Ορνήθων. Πότε προλάβατε και χτίσατε ναό. Ακόμα δεν ειδήσαμε την πόλη μας. Έλα μωρέ τώρα, δώσε κάτι υπέρ της ενορίας της Αρτέμιδος της Ορτικομήτωρος. Δώσε και εμείς εδώ είμαστε. Δεν χανόμαστε. Κάνα οικοπεδάκι έτσι ωραίο παραλίμνιο.
Δώσε, δώσε. Και μην ξεχνάς, οι θεοί σε αυτούς που δίνουν ευχαριστούν και ανταποδίδουν. Μακάρι ελεήμονες γιατί αυτοί ελεήθη. Σωνέ, από συμφέρον να σπουδαλήθηκες εδώ, Μεταβολή και δρόμο. Μεταβολή και δρόμο. Πού στο μούτρα. Λεπτελακοπηγία, είσαι θρησκεία, μια φαντασία, η μόνη σου θρησκεία. Λεπτελακοπηγία, είσαι θρησκεία, μια φαντασία, αγάπη και ευτυχία. Τι είσαι εσύ πάλι? Εγώ είμαι ποιήτρια, τραγουδίστρια, καλλιτέχνης γενικά. Έπρεπε να το καταλάβω, αλλά τι θες εδώ γενικά? Να μωρέ, ήρθα εδώ γιατί είχα μια τρομερή έμπνευση και έχω συνθέσει στίχους για τη δική σας τη γενιά. Τραγούδια και ποίηματα που πετούν πάνω από τα κύματα και ανθίζουν μες στον χρόνο, στην άβυσσο, στη γη. Και γεννούν ιδέες που θα μείνουν για πάντα και θα έμεινουν για πάντα την εφελοκοτηγία. Ούτε κουράβατε και γράψετε τραγούδια. Ακόμα δεν αφήσαμε την πόλη μας. Τούτη λοιπόν γρήγορη σαν άνεμος η σκέψη η πνοή μου έχει μου σκέψει. Και με λόγια φτερωτά θα υψώσω αυτή την πόλη στην οικουμένη όλη. Δεν καταλαβαίνω, τι θες ακριβώς? Να μωρέ, λίγη τροφή, μη πάει η φαντασία μου χαμένη και κάποια θύματα για το καινούριο μου CD. Χαραμοφάιδες δεν θέλουμε εδώ. Δρόμο! Καλώς τον εκασάρισες. Τι είσαι εσύ πάλι? Γεωμέτρης. Αστρονόμος. Πολεοδόμος. Μετρονόμος. Εργολάβος. Δημοσιονέρος. Πέντε σε ένα δηλαδή. Και τι θες εδώ? Τον αέρα ήρθα να μετρήσω. Τα εγκόπαινα της νέας πόλης με ακρίβεια να διαχωρίσω. Έχω ιδέες, πρόγραμμα, όραμα, αλλά και κυρίως θέλω τη σκέψη. Κυρίες και κύριοι, όπως γνωρίζετε, το διάστημα έχει σχήμα φούρνου. Μη διακόπτεις. Αν εκμεταλλευτούμε την αστρική ιδιότητα αυτού του αστρικού κυκλικού σήματος, κάνουμε χρήση προηγμένων μαθηματικών τύπων. Τετραχωνείς τον κύκλο. Και εφόσον συνεκτιμηθούν όλες οι ενεργειακές στήλες, θα προβούμε στη δημιουργία ενός πρωτοποριακού οικισμού, στο μέσο του οποίου θα βρίσκεται ένα ευαέριο βιοκλιματικό σύστημα βιολογικής καλλιέργειας σε εμπορικό κέντρο, στο μέσο του οποίου θα βρίσκονται κάθε τιτρόνοι με ηλιακά συντριβάνια, που με τη λάμψη τους θα διέρχονται προς πάση ψυχική κατεύθυνση. Δεν είδες, ψήνεσαι να κόψουνε τώρα μπακλαβάτα οι κόπες, να τα χωρίσουμε και να τα πουλήσουμε. Να σου δώσω 2.000 να πάρει τη δουλειά. Να σου δώσω μια συμβουλή να του δίνεις από εδώ πέρα το γρηγορότερο. Εγώ. Ποιος εγώ? Μα έχει βγει ομόφωνη απόφαση, αγόρι μου, να δέρουμε τους απατεώνες. Βρε, πώς περνάει η ώρα με τόσο καλή παρέα, Ο υπεύθυνος. Ποιος είναι υπεύθυνος εδώ? Εγώ. Επόπτης δημόσιας διοίκησης. Παρακαλώ, σε ποιο νομικό πλαίσιο ανήκετε? Είστε πρόσωπο ιδιωτικού ή δημοσίου δικαίου? Αχα, όμικρον έψη. Ομόρφος εταιρεία. Φορολογική και ασφαλιστική ενημερότητα έχετε? Ξέρετε... Τι να ξέρω. Είστε παράνομος, κύριε. Δεν έχετε άμκα, αφημί, το τείχος. Ποιος το χτύπησε? Το πουλιό. Τα πουλιά τα έχετε ασφαλισμένα? Έπρεπε. Αν έπρεπε. Την έχετε βάψει, κύριε. Ξέρετε πώς θα χρειαστεί να πληρώσετε λεπτά? Εκτός εάν... Σύμφωνα με το νόμιμο διάταγμα, κάθετος 522 θεωρείται αφαίρετος. Και κάθε οικοδόμημα ιδιωτικής χρήσεως είναι παράνομο και πρέπει να γκρεμιστεί άμεσα. Σύμφωνα με την ισχύουσα νομοθεσία, απαιτείται επιγόντως η αναθεώρηση του συντάγματος της εθελοντικής. Μα εδώ είμαστε στα σύννεφα. Ποια αναθεώρηση μου λέτε? Πέφτουν τα σύννεφα. Αμφισβητείτε τους νόμους περί συνταγματικής νομιμότητας. Είστε κράτος στην προστασία. Συνεπώς υπόκειται στη δική μας νομοθεσία. Είστε υποτελείς, πρέπει να παραδώσετε τα κυριαρχικά σας δικαιώματα. Ποιοι είστε όλοι εσείς? Σταματήστε! Είστε τέρατα χωρίς ψυχή, χωρίς καρδιά. Ό,τι πάμε να ονειρευτούμε, έρχεστε εσείς και μας το καταστρέφετε. Διώξτε τους.
Ποιος είσαι και τι θέλεις? Μη λες βλακίες. Εγώ είμαι. Ο Προμηθέας. Ω! Ψάχνεστε Τιτάνα! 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 Έτσι και με πάλι χαμπάρι ο οποίος με καταστρέψει. Συγγνώμη για την παρεξήγηση. Κοίτα τις αλυσίδες και σε πέρασα για πούλικα. Βλέπεις είναι ενθύμιο από τα δεσμά του Δία στον Κάφκασο. Ναι, ξέρω, αλλά εσύ που δεν σε εδώ. Λοιπόν, άκου τώρα. Όλο το Θεομάνι περνάει μαύρες μέρες από τη στιγμή που οι άνθρωποι έπαψαν να τους προσφέρουν θυσίες. Έπιασε τον κόλπο. Το ξέρεις ότι έφτασε να πουλιέται μία τζούρα τσίγνα στη μαύρη αγορά. Άσε που πιέζουν και οι άλλοι από πάνω. Υπάρχουν άλλοι πάνω από τους Ολυμπίους. Όλοι έχουμε άλλους από πάνω. Και ποιοι είναι αυτοί? Κρατάς μυστικό. Τάφος. Λέεις. Η τρίβαλη. Μεγάλα μούτρα. Και άγριοι. Αυτοί λοιπόν τρίξανε τα δόντια στους Ολύμπιους και τους ανάγκασαν να στείλουν εδώ μία τριμελή αντιπροσωπεία για συνδιαλλαγή. Αυτό είναι σπουδαίο. Όμως πρόσεχε, δεν θα κλείσεις καμία συμφωνία εάν δεν σου παραδώσει ο Δίας το σκύπτρο της εξουσίας και τη βασιλεία για γυναίκα. Ποια είναι αυτή η βασιλεία? Η γραμματέας του Δία. Μια κουκλά! Και για να φανταστείς, επειδή ο γέρος δεν έχει μυαλό ούτε για εξουσία ούτε για τίποτα, αυτή κυβερνάει μόνη της. Και το κεραυνό, ακόμα αυτή το κουβαλάει. Και θα θέλει εμένα για άντρα. Ωραία, αυτή για να πάει είναι τόσο φιλόδοξη που θα παντρευότανε ακόμα και σκιά. Ευχαριστώ πολύ. Ο λόγος το λέει, μωρέ, ο λόγος. Λοιπόν, πρέπει να φύγω τώρα, αλλά πρόσεχε μην ξεχάσεις αυτά που σου είπα. Ευχαριστούμε πολύ, Προμηθέα. Δεν θα ξεχάσουμε ποτέ αυτό που έκανες για μας. Αν θα τα ξεχάσετε, αλλά εμένα, τι με νοιάζει. Τα Προμηθέα. Πόσο κουραστικό αυτό το ταξίδι για την Ολυμπία. Πάντα ρίξαμε μέχρι να πει. Δεν μου λες ρε Ποσειδώνη, το επίσημο γεύμα πού τι γίνεται, πριν ή μετά τις ομιλίες. Ένας πιστάς, ο άλλος πεινάει. Πεινάω. Βρε τίποτα γίνει. Εδώ δεν ήρθαμε ούτε για να πιούμε και να πάμε, ούτε για να κοιμηθούμε. Εδώ ήρθαμε για να υποστηρίξουμε τα συμφέροντα του Θεού. Ήθελα να ξέρα, γιατί στείλανε. Σύμπλο χρήματα παράδειγμα μας, κάποιος έρχεται. Καλώς ήρθατε στην εθελοπαιδεία. Περάστε. Ο αρχηγός, όπου να είναι, καταφτάνει. Χαίρετε κύριοι. Δεν σας έγινε επίσημη υποδοχή, γιατί είχαμε σημαντικότερα πράγματα να κάνουμε. Λοιπόν, ας πούμε κατευθείαν στο ψητό. Σύμβολο απολύτως! Τις θέσεις μας τις ξέρετε και δεν θα έχω καμιά συζήτηση γύρω από αυτές. Άλλωστε έγινε συνειδητό από ανθρώπους και πουλιά πως οι θεοί δεν γίνεται να έχουν εξουσία. Εμείς θα πούμε. Καλά. Κι άλλος ένα σύσταση. Δεν θέλω διακοπές. Και μόνο η επιβολή του εμπάργου στην Τσίχνα στάθηκε ικανή στο να τεινάξει στον αέρα την οικονομία του Ολύμπιου. Και αυτό εσείς το ξέρετε καλύτερα. Αυτό ξέρει πράγματα που δεν ξέρω να φτάσει. Όχι. Λοιπόν, αν τελειώσετε, πάμε να φύγουμε. Κάτσε ρε, διαστική ακόμα δεν έγινε το επίσημο γεύμα. Κάτσε ρε, συγγνώμη ρε, έφυγε μια ερώτηση. Φαΐ και τσίγνα θα έχουμε. Άφρο, αλλά μη τυχόν και πάλι. Ωραία, να έχει φαΐ και τσίγνα, ποιος νοιάζεται για την εξουσία. Όχι, θα διαβαστείτε με ένα κείμενο. Σήμερα, τη 256η ημέρα του έτους
Τρίας, ο Πιστέτερος και οι Ηρακλής, Τρίβαλος και Ποσειδώνας συμφώνησαν στα παρακάτω. Πρώτον, ο Δίας θα παραδώσει την εξουσία στα πουλιά. Δεύτερον, η Βασιλεία να παντρευτεί τον Πιστέτερο. Και τρίτον, τα πουλιά να δίνουν σύνταξη στους Ολύμπιους και Τσίχια. Όχι! Δεν το δέχομαι αυτό! Δεν υπογράφω το δεύτερο άρθρο! Να πάρει αυτός! Την γυναίκα τη Βασιλεία! Μη σώσεις! Εμείς υπογράφουμε και πάμε να φάμε! Σε μένα. Μπράβοστε. Τώρα έχω τα κατανίκη τόπλα των Θεών. Έχω τη φροντί. Έχω τον κεραυνό. Έχω την τρομερή την αστραπή που η λάμψη της τυφλώνει. Τώρα έχουμε ο μεγάλος βασιλιάς. Ο κυριάρχος του κόσμου. Όχι, Πιστέτερε! Ναι! Όχι! Ναι! Όχι, Πιστέτερε! Ναι! Όχι, Πιστέτερε! Όχι! Εγώ δεν ζήτησα εξουσία. Δεν ήθελα να γίνω τύραννος. Αυτό που ζήτησα είναι να ζήσω μια πολιτεία ήρεμη και χαρούμενη. Ευελπίδα αυτό δεν ονειρευτήκαμε. Μια πολιτεία που ο πολιούχος της θα είναι ο έρωτας. Μια πόλη που να νοιάζεται. Χωρίς υποκριτές διαφθαρμένους, χωρίς ένα ναό να παρασύρεται από τους άχρηστους δημαγωγούς και χωρίς φανατικούς που δεν βλέπουν πέρα τη μύτη τους. Μια σπιωτοπία, αλλά μ' αρέσει. Και εμένα, Πιστέτερε. Και εμένα. Καλώς ήρθατε στην χώρα των πουλιών. Βλέπω τη θλίψη ζωγραφισμένη στα πρόσωπά σας. Αλλά μην φοβάστε, γιατί θα έρθει καιρός που θα αλλάξουν τα πράγματα. Θα έρθει καιρός που οι άνθρωποι θα μιλάνε με χρώματα και νότες. Να φυλάξετε σε μία φιάλη από νερό. Λέξεις με έννοιες σαν κι αυτές. Απροσάρμοστη, καταπίεση, τιμή, κέρδος, μοναξιά, εξευτελισμός για το μάθημα της ιστορίας. Είναι δύσκολη καιρή και φτάσαν κι άλλοι. Όμως, από όλα όσα διάβασα, έμετρα το καλά. Σημασία έχει